Περάσαμε όμως γρήγορα στην Τεργέστη. Ακούμε και δίνουμε μικρόφωνο στον Γιώργο Παχάκη. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας από την Τεργέστη. Το παιχνίδι έχει αρχίσει εδώ και 10 δευτερόλεπτα και στο πανέλ προηγείται με 2-0 με ένα κάρφωμα του Λάμπλεϊ. Ο Σάβης τώρα έχει την μπάλα για τον Πάο και έχει κερδίσει φάουλ από τον Τζεντίλε. Όχι, από τον Λάμπλεϊ τελικά, όπως λέει ο δεύτερος διευθυντής, ο Λίμαν, εδώ ο Σάβης. Έχει αρχίσει λοιπόν εδώ και 11 δευτερόλεπτα ο δεύτερος τελικός της κυπέλλης χώρας. Ο Πάο καλείται απόψε να διατηρήσει την διαφορά των 9 πόντων που κέρδισε στη Θεσσαλονίκη την περασμένη Τετάρτη. Ο Πρέλεβιτς εδώ ισοφαρίζει 2-2. Μετά από 20 δευτερόλεπτα, 75-6 λοιπόν το πρώτο παιχνίδι. Την περασμένη Τετάρτη η Στεφανέλ έχει ξεκινήσει με τη γνωστή πεντάδα, με Φούτσκα τώρα που έχει την μπάλα και παίρνει φάουλ από τον Γαλακτερό. Οι δύο διευθυντές είναι γνωστοί στους Έλληνες φιλάθλους, ο Ισπανός Σαντής, ενώ βλέπετε εδώ ξανά το φάουλ που χρεώθηκε ο Γαλακτερός. Ο Ισπανός Σαντής και ο Ελβετός Λίμαν. Τζεντίλε Μποτιρόγκα που έχει τώρα την μπάλα. Καλαβίτα, Πούτσκα και Λάμπλεϊ, η πεντάδα των της Εφανέλ. Ο Μπέρι κλέβει, Γαλακτερός, και προσπαθεί να βγάλει στο συνδυασμό με τον Κόρφα και τελικά η μπάλα είναι για τον Πάο. Κόρφα Στρέλεβιτς. Γαλακτερός, Μπέρι και Σάβιτς. Η κίνηση της πεντάδα του Πάο που έχει εδώ στην σάλα Κιάρβολα περίπου 150 με 180 οπαδούς του. Σάβιτς με άλλη πάλι το Λάμπλεϊ, δεν έχει πρόβλημα εκεί, είναι πολύ δυνατός το σέρβος και δίνει το προβάδισμα στον Πάο 2-4. Καλαβίτα σε man to man και ο Πάοκ, όπως και η Στεφανέλ, το πρώτο άστοχο τρίποδο από τον Τζεντίλε και τώρα Κόρφας. Ο Πάοκ θέλει να τρέξει και κερδίζει το φάουλ τώρα από τον Καλαβίτα ο Γαλακτερός. Ξανά εδώ προσπάθησε να τελειώσει με κάρφωμα ο Νάσος Γαλακτερός. Από ένα φάουλ Τζεντίλε τελικά, αυτός τρώει και το φάουλ και Λάμπλεϊ. 2-5 με τον Πάοκ, ο οποίος το πρώτο παιχνίδι αντιμετώπισε πρόβλημα στα μαρκαρίσματα. Αφού η Στεφανέλ είναι πανίσχυλη ομάδα. Λάμπλεϊ. Μποτιρόγκα. Τέτοια το μαρκάρισμα του Πρέλεβιτς. Κόβεται από τον Πέρι και η μπάλα είναι, ναι. Η μπάλα είναι, λέει ο Σαντζής για το ΠΑΟΚ. Ενώ ο Τάνιεβιτς το πάγκο διαμαρτύρεται για φάουλ. Βλέπετε εδώ ξανά. Με τα δύο χέρια ο Πέρι κόβει τον Μποτιρόγκα. Ο ΠΑΟΚ τώρα πάει σε αργή επίθεση με τον Κόρφα. Πρέλεβιτς βγήκε από τα σκριν και χρεώνεται με βήματα. Μετά από 2 λεπτά και 7 δευτερόλεπτα ο ΠΑΟΚ έχει κάνει καλό ξεκίνημα. Προηγείται με 2-6. Λάμπλεϊ, ο παίκτης που κράτησε ζωντανή την Στεφανέλ στη Θεσσαλονίκη πριν μια εβδομάδα. Το φάουλ του Πρέλεβιτς είναι το πρώτο για τον αρχηγό του ΠΑΟΚ που απόψε νιώθει πολύ καλύτερα στο τραυματισμένο του πόδι και δεν έχει κάνει ένεση όπως έκανε την περασμένη εβδομάδα, όπου στο πρώτο τελικό δεν μπόρεσε να βοηθήσει τον ΠΑΟΚ όπως θα μπορούσε. Φούτσκα με αντίπαλο τον Γαλακτερό. Ποτιρόγκα έφυγε από τον Πρέλεβι. Υπάρχει πρόβλημα εκεί στο μαρκάρισμα του Ποτιρόγκα. 4-6 μειώνουν οι Ιταλοί μετά από 2 λεπτά και 30 δευτερόλεπτα. Ο Πέρι με αντίπαλο τον Καλαβίτα.
ενώ χρεώνεται με επιθετικό Σάβι από τον Ελβετό, τον Λίμαν. Είναι το πρώτο φάουλ του Ζόραν Σάβι, ο οποίος είχε παράπονα. Κοιτάξτε εδώ, σε αυτή τη φάση χρεώθηκε με φάουλ. Ο οποίος, όπως θυμάστε, το πρώτο παιχνίδι από το πρώτο ημίχρονο είχε χρεωθεί από τον Γάλλο του Ριζόν με 4. Ποτηρόγκα με αντίπαλο τον Πρέβλεβιτς. Γεντίλε. Η διείσδυση δεν πέρασε παλιά. Καλή άμυνα από τον Σάβιτς. Σωστή απόφαση του Σαντσίς. Παρά την κρίνια του Σάβιτς, την παλέφηκε από τα χέρια του. Ο ΠΑΟΚ αν μπορέσει και κρατήσει την περιφέρεια των Ιταλών, τον Ποτηρόγκα και τον Τζεντίλε, οι οποίοι στο πρώτο μάτς μαζί είχαν 2 στα 19 στους 3 πόντους, θα είναι πολύ σημαντικό. Πούτσκα κάνει τη διείσδυση μπροστά στο Πέρι, καρφώνει και ισοφαρίζει μετά από 3,5 λεπτά. Κοιτάξτε πάλι το κάθομα με το αριστερό του Πούτσκα μπροστά στο Πέρι, ο οποίος δεν έκανε ούτε καν προσπάθεια. Γαλακτερός. Πέρι κάνει τη διείσδυση. Καλάθι και φάουλ από το Πέρι που είναι ασταμάτητος. Έχει πρόβλημα ο Καλαβίτα, όπως είχε πρόβλημα και στο πρώτο παιχνίδι. Είδατε εδώ ξανά και από μια άλλη κάμερα η προσπάθεια του Πέρι, ο οποίος ήταν και στο πρώτο παιχνίδι η αιχμή του δόρατος για τον ΠΑΟ. Και ο Πέρι τώρα δίνει προβάδισμα 3 πόντων στο ΠΑΟ. 6-9. Ο Τιρόγκα πάντα με τον Πρέλεβιτς, ο Σάβιτς τον Καλαβίτα, ο Γαλακτερός τον Πούσκα, το σούτ είναι άστοχο από τον Λάμπλεϊ. Ο Τιρόγκα έχει κάνει επιθετικό, σωστό, σωστό η απόφαση του Σαντσίς, ενώ έχουμε, πέφτουν και κάποια κέρματα, δεν είναι μόνο ελληνικό φαινόμενο, εδώ είδατε ξανά την φάση. Κοιτάξτε εδώ, η φάση που χρειάστηκε με επιθετικό φάουλ από Τιρόγκα. Και σας λέγαμε λίγο νωρίτερα ότι τελικά δεν είναι μόνο ελληνικό φαινόμενο. Έχουμε βγάλει το όνομα, φαίνεται, στην Ευρώπη, ότι μόνο εμείς πετάμε κέρματα από τις εξέδρες. Κόρφας. Τους για 3 πόντους, ναι! 6-12, διπλό σκορ για τον ΠΑΟ. Μετά από 4 λεπτά και 15 δευτερόλεπτα βλέπετε ξανά τη βόμβα 3 πόντων του Τζον Κόρφα. Το καλύτερο ξεκίνημα που θα μπορούσε να έχει ο ΠΑΟ. Προσπαθεί να τα αποδώσει ο Ποτηρόγκα και τα καταφέρνει. Και τον είδατε πως πανηγυρίζει. Ο Ποτηρόγκα που είχε 0 στα 4 τρίποντα στη Θεσσαλονίκη. Εδώ στην πρώτη του προσπάθεια ευστόχησε. Πρέλεβιτς 9-14. 4 πόντοι από τον αρχηγό του ΠΑΟ. Με τη συμπλήρωση 5 λεπτών. Πούτσκα κρεώνει το γαλακτερό με δεύτερο φάουλ. Δεύτερο φάουλ του Νάσου Γαλακτερού. Κοιτάξτε εδώ και από άλλη κάμερα. Εδώ με το σώμα κρεώθηκε το φάουλ ο Γαλακτερός. Γεντίλε με τον Κόρφα δοκιμάζει νέο σου για 3 πόντους. 12-14. Μα και βέβαια εδώ οι Ιταλοί ξέρουν πολύ καλά τα καλάθια της Σαλακιάρβολε και δεν θα είναι σίγουρα το ίδιο άστοχη όπως στην Θεσσαλονίκη πριν μια εβδομάδα, όπως και στη Νέα Σμύρνη όταν έπαιξαν με το Πανιόνιο και εκεί είχαν πολύ άσχημα ποσοστά. Κόρφας κάνει τη διείσδυση και παίρνει το φάουλ από τον Ποντιρόγκα. Δεύτερο φάουλ του Δηγιάν Ποντιρόγκα. Και εδώ ο Τούλης Μαρκόπουλος που φιλοδοξεί να γίνει ο δεύτερος Έλληνας προπονητής που θα έχει κατακτήσει ευρωπαϊκό τίτλο μετά τον Νίκο Μίλα της ΑΕΚ. Κάθε την μπάλα από τον Γαλακτερό και ο Πρέλεβιτς χρεώνεται με το δεύτερο του φάουλ πάνω στον Τζεντίλε.